Στα ύψη βρίσκονται τα κρούσματα κορονοϊού το τελευταίο διάστημα, όπως και οι επαναλημώξεις στην Κρήτη. Υψηλός είναι και ο δείκτης θετικότητας, με ορισμένους ειδικούς να θέτουν ζήτημα επαναφοράς κάποιων μέτρων, όπως η χρήση μάσκας. Τι να κάνω, τι φορά. Γιατί όχι, παντού. Ο καθένας με το μυαλό του. Έχουν χαλαρώσει, βλέπουμε, τα μέτρα, πιστεύω. Έχουν χαλαρώσει, αλλά δεν πρέπει. Ο ένας πάνω στον άλλον. Το ίδιο και στις τράπεζες, το ίδιο και στα καταστήματα, το ίδιο και στο καράβι που ήρθα, ο ένας πάνω στον άλλον. Χωρίς μάσκες. Χθες, μάλιστα, στα Χανιά διενεργήθηκαν 24.123 rapid test και ανεβρέθηκαν 4.946 θετικά. Με το δείκτη θετικότητας να φτάνει το 20,5%. Βέβαια, όλοι φοβόμαστε. Όταν μπαίνεις όμως στο λεωφορείο. Και είμαστε τέσσερις που φοράμε τις μάσκες. Μπήκα καλαμάκι, ο κόσμος πάρα πολύ, και εγώ και άλλες δύο φορούσαμε μάσκα. Ανεπίτρεπτον. Κανείς δεν δίνει σημασία. Το ανησυχητικό ωστόσο στοιχείο είναι η μεγάλη διασπορά στον πληθυσμό, έλλειψη των μέτρων προστασίας. Τώρα είναι το πρόβλημα. Τώρα που είναι το πρόβλημα έχουν αδρανίσει τα πάντα. Δεν τους ενδιαφέρει καν. Απλά τους ενδιαφέρει να μαζέψουν τα χρήματα και από το Σεπτέμβριο να μας κλείσουν πάλι μέσα. Με όλες τις συνέπειες. Την τέταρτη δόση του εμβολίου. Θα την κάνω, βέβαια. Θα την κάνω. Εμείς είμαστε οικογενειακώς όλοι εμβολιασμένοι. Και νομίζω ότι μας έχει βοηθήσει. Άσε με εμένα, γιατί εγώ έχω υποκύματα νοσήματα. Αλλά και τα εγγόνια μου που είναι μικρά είναι εμβολιασμένα. Και πιστεύω πολύ στην επιστήμη. Κορύφωση στον αριθμό των κρουσμάτων κορονοϊού γύρω στα τέλη Ιουλίου βλέπουν οι ειδικοί με τα κρούσματα στη χώρα να ξεπερνούν τις 25.000. Όσον αφορά την κατάσταση στα νοσοκομεία, ο κύριος Πλεύρης ανέφερε. Αυτή τη στιγμή τα κρούσματα παραμένουμε σε ένα κύμα το οποίο υπάρχει. Δηλαδή, ενώ ξεκίνησε με μια άνοδο στο 120-130%, τώρα η άνοδος είναι κάτω του 10%. Αυτό λοιπόν μας κάνει να πιστεύουμε στα μοντέλα ότι φτάνει στην κορύφωσή του το κύμα. Mm-hmm. Το κύμα αυτό δεν έχει δώσει βαριές νοσηλίες. Βλέπετε ότι σταθερά οι διασωληνωμένοι παραμένουν σε απολύτως ελεγχόμενο νούμερο. Καθηγητές οι οποίοι ανέφεραν ότι θα ήμασταν στους 400 διασωληνωμένους στα τέλη Ιουλίου, δεν φαίνεται τέτοια Σωστό. Εικόνα. Οι διασωληνωμένοι παραμένουν σε ένα νούμερο ελεγχόμενο, αλλά ναι, υπάρχει μια πίεση στις απλές κλίνες που συνεχώς αναπτύσσονται. Η πίεση αυτή είναι πίεση ελεγχόμενη αλλά υπαρκτή. Και γιατί είναι υπαρκτή? Γιατί ο Ιούλιος είναι κατεξοχήν μήνας που έχει και μεγάλη πίεση στα non-COVID περιστατικά, διότι οι πολίτες που κάνουν κατά βάση τις διακοπές του τον Αύγουστο, οποιαδήποτε ιατρική πράξη έχουν σε εκκρεμότητα, την κάνουν πριν τις διακοπές. Όλα τα μέτρα για την περίοδο του καλοκαιριού έχουν ανασταλεί, είπε ο Υπουργός, και πρόσθεσε ότι από το φθινόπωρο, βάσει της πορείας της πανδημίας, θα εξεταστούν νέα μέτρα εάν χρειαστεί.